άκρη ρε. Γράφει να δω. Ωραία, 59. Λοιπόν, θα υπολογίσεις 12 λεπτά μαζί με τις οικονομίες. Εντάξει. Δεν ξεφεύγεις με τίποτα. Διαδρόμη του Μανόλα. Στα γιώτα με αυτούς τους διαδρόμους. Μαλακισμένο εδώ πέρα. Κάτσε ρε, με κουνάς. Είναι κάτι κάμερα. Ο Μάνος στο 10. Ο Μάνος στο 10. Τι δεν άκουσα. Αυτά τα λέμε μπροστά, να τα λέμε μπροστά στις κάμερες αυτά. Να τα λέμε μπροστά στις κάμερες αυτά. Έχω μάτια και... My friend Μιχάλης Ποφκάς. Ναι κύριε κύριοι, μας παρακολουθούν και από τα Χανιά ήρθαν για τη διοργάνωση. Άσα Μιχάλη, 3.62. Πρέπει να παίξω 3.62 στα δύο παιχνίδια, πέρα 3.77. Αλλά το γράφεις και όλα από καλό έτσι. Τα λέω. Εσύ γιατί είσαι εδώ ρε, γιατί δεν είσαι εκεί. Έχω έκθεση. Εκεί. Άστα τώρα, σε χθες το ρίξαμε. Δεν ξέρουμε bowling. Θα το δούμε. Μαλάκα παίξω κι εσύ. Για μισή κορίνα. Για 15. Ναι, η μισή πονάει. Σπλίτ την ένα. Μισή, πώς μισή. Θα βάλει μια προπόνηση εδώ. Τον ήπιαμε στην υγειά μας. Και εδώ σας παρουσιάζω το μοναδικό φίλαθλό μου, Τάταρη Γιώργο. Γεια σου Τάταρη. Γεια σου φίλε, γεια σου. Έλα, δεν μιλάμε. Ποια ήταν?
Πάμε Θέμη. Πού είστε εσείς κυρία Κωνσταντάκη και δεν παίξατε, δεν μας τιμήσατε με την παρουσία. Δουλεύω, ξέρεις, δουλεύω. Δεν είμαι σαν εσάς που έχετε μόνο θάλασσα και πόλη. Εγώ έχω και μία δουλειά. Εσύ γιατί δεν παίζεις? Γιατί ήμουν να παίξω. Έμεινες απ' έξω? Ωραία. Ο Μπούλο. Μείναμε απόξω πριν τα λέω. Ο Μπούλο. Κλέψανε τη δόξα. Με χαρτά 13 πάρα. Πόσο έκανες το δεύτερο ρε? 2,29. Μαλάκα δεν μου το έδινες να περάσω. Και έκανα το πρώτο 113. Έκτος πέρασα, έκτος. Έκτος. Δεν φταίω εγώ, δεν φταίω εγώ. Ζέστη, ζέστη Ελεονόρα, ζέστη. Πολύ ζέστη. Ο περίεργος, ο περίεργος. Ναι κύριε, να δείτε. Μαλάκα μου πάει ένα εξάπλωμα και τετράπλωμα και μου πάει μπάλα εκεί πέρα. Τι σου είπε, τι σου είπε, τι σου είπε. Ένα τετράπλωμα μου κάνει, ένα εξάπλωμα και μου λέει πετάει την μπάλα εκεί πέρα. Ναι, ενώ αυτός ας πούμε. Μη σκύβεις εσύ. Τον είχε πάρει, τον είχε. Τον πίσω τον παίρνω εγώ. Μπάμπης. Τι είναι Μίτσιτας. Πάνω με τις κάτω, όλο. Μεθυσμένοι. Όχι, όχι. Έλα, μισό. Για κάνε. Μεθυσμένοι. Δεν μπορώ. Έλα τώρα, ποιες κάνει. Με το καφέ, μωρέ. Το καφέ. Και το νερό. Πέρα πάει 2 ρακές. Αμάδο, αρχηγός. Τι έγινε, καλά. Αρχηγέ. Αρχηγέ. Έλα το. Το πήρα στο δίπλωμα. Αρχηγιά πήρες. Τι κάνουν από εκεί? Μητέρας με το... Περνάνε. Έλα εδώ, τα μπριζολάκια έτοιμα. Έτοιμα, έτοιμα. Άρα πάμε. Σε μισή ώρα. Σε μισή ώρα τρώμε.
Ήμουν μαλάκα εσύ με την κάμερα από εδώ. Κάτσε ρε, πάμε να φάμε τώρα. Έλα, μπράβο. Θα περάσει ένας αριστερόχειρας. Τώρα λίγο Σταύρο. Καλέ, ξέρει. Όχι εδώ πέρα βρε βλάχα. Ο Βρύταλος είναι πιο καντέμις, αλλά τα κάνουμε. Μου άρεσε. Θες τον Άρη. Δεν σας έχω βάλει. Μυριστήκαμε την υπόθεση. Μυρίζει καμένο. Να φύγετε, πάτε αλλού. Σου, να πάτε αλλού. Για να δω. Πρέπει να δοκιμάζει ο ψήστης, ξέρεις. Ναι, δεν είδες το παπαδάκι πως είναι. Σου είπε. Ρουτζεράκι, εγώ όπως σε βλέπω ρουτζεράκι με το ένα χέρι, όχι να ψήσεις, μόνο να φας μπορείς. Σιγά μην φάτε σήμερα. Κάλτε. Ο μάστορας εδώ, ο Ανδρέης. Στο τσικάκι τι κάνει. Σπύρο, κράτα λίγο. Γεια σας. Εγώ ανέβαινα να πάνω, παιδί. Δώστε το παιδί να φάει ρε το έχετε εδώ πέρα. Τι που κάνει. Όπου μάσα. Βρύταλε. Το κάνουμε και στην κατσαρόλα. Βρύταλε. Γεια μας παιδί. Άμστερ, δωρεάν χορηγία. να είμαστε καλά. Σιγά μην προλάβετε, πάτε. Σιγό, φέρε κάτι. Φέρε ένα κομματάκι. Λες να αρπάξουμε. Φέρε ένα κομματάκι τώρα που σου λέω. Θα πάτε, τσάτσε. Έλα, θα εγώ θα παναφεράτε. Πού είναι ο Αντρέας, δεν ήψε. Πάλι δεν στάθηκα. Έλα, κόψε, τι. Τι έχω πλάνο. Ήτανε. Μπράβα. Αγόρι τρελό. Να φύγετε, να πάτε αλλού. Πάμε μέσα, άνοιξτε μου την πόρτα. Όπα. Αυτό το γρόδο τον εβλέπετε, τον εβλέπετε, Το βλέπουμε. το χαραμοφά που έχουμε εδώ. Ο καλύτερος, ο πιο high σερβιτόρος. Ο πιο high σερβιτόρος. Χρήστο ρίξε ρε. Ρίξε αβέρτα. Όλους τους τρελαμένους εδώ τους έχεις μαζεμένους. Κοίτα εδώ. Ένα κοντινό εδώ στην πύρα. Δεν παλεύεσαι ρε. Δηλαδή είσαι ο πιο high σερβιτόρος που έχω δει. Αφρό, βάλε αφρό. Αφρό να έχουμε, αφρό. Έτσι να γίνει ο αφρός. Δεν θα βάλω χωρίς αφρό, Ζεράκι δικά σου όλα, εδώ κουζίνα, εδώ τραβήξαμε όλα. Όνειρο τρελό. Και ξανά στα αγωνιστικά θέματα, γιατί η μάσα πάει σύννεφο έξω. Έξω γίνεται πολύ φαΐ. Πού βρισκόμαστε? Στον 70. Μπράβο Λευτέρη, μπράβο. Nobody fucks with the president. Μια χορηγία, Splectam και το ABC. Κύριε Κόλτς, εδώ η ζωή είναι ωραία. Πάντα. Αλλά τα έχει μάλλον. Η ζωή είναι ωραία όπως και να είναι. Κι ας τα έχει και με άλλο. Και ας τα έχει μάλλον. Ταλκάδες. Μαλάκα δεν σε βάνει το πλάνο εσένα, τι 2 μέτρα και. Σουραρδιρίου. Γκόβο να το παίρνει αριστερό χείρας εδώ. Για να δούμε. Για αφιέρωση, έλα. Πες του τώρα να τα ακούσω.
Πω, αγκαλιές, αγάπες εδώ. Έλα, άστα, πάμε να φάμε τώρα, πάμε να φάμε. Έξω, τα μισά τα έχουν φάει, ψήστε. Κάμερα, δεν τρώω. Ναι, καλά που δεν τρώω. Για να κάνουμε κίνηση προς τα έξω. Λοιπόν, όξο, να φάμε. Είναι Τζορτζόπουλος, και φύγανε. Σίγουρα. Ό,τι πάρεις, ό,τι πάρεις. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, όσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Κάμερα μας δεν θα φας φαγητό. Έτσι, μαζί με αυτόν θα φάμε εδώ, θα γαμίσουμε. Θα τα γαμίσουμε. Τα πουφάγια μου θα τρώει. Τι θα φάω? Τα πουφάγια μου θα τρώει. Ωραία μαλάκας, του πετούσες πόσους γύρους έφαγες? Προχθές έφαγα από το φωτάκι του Αντώνη. Χαρακτήρια, χαρακτήρια. Άντε να δούμε και την τελευταία παλιά της διοργάνωσης. Κάνε ρε. Η τελευταία παλιά της διοργάνωσης, ναι. Πανηγύρι θέλω, από πίσω έτσι, έτσι. Να ακούσω, να ακούσω. Πάμε, πάμε, πάμε. Τις επιτυχίες του συλλόγου, τουλάχιστον όμως οι αθλητές παίξαν όλοι δωρεάν. Για να είναι όλα αυτά δωρεάν, έχουν συμβάλει κάποιοι παράγοντες σε αυτό. Ο ένας είναι ο σύλλογος μας, ο οποίος πλήρωσε τα παιχνίδια. Ο κύριος Φουντάδος, ο οποίος στηρίζει όλες μας τις διοργανώσεις της εκδηλώσεις. Η Αθηναϊκή Ψηφοποιία που έχει λέξει το πήρα για να ψήσει ό,τι θέλετε. Η Συνταγματουργία Τρεκτά Μολοφαέψουν προσφέρει την αδειοδότηση για το πάνω του. Για εμένα! Παρακαλούμε την κυρία Χατζαδάκη για την πρώτη απονομή. Το καλύτερο παιχνίδι στη Β' κατηγορία γυναικών, η Μακράκη Γιώτα 180. Τα καλιά σου τι. Πού να κοιτάμε όμως, γιατί δεν μπορούμε. Εδώ θα κοιτάτε, εδώ. Εσύ παίρνεις βίντεο ρε μαλάκα. Στην κάμερα, στο κοινό. Σοβαρή, έλα, σοβαρή. Το καλύτερο παιχνίδι της άλφα κατηγορίας γυναικών είναι Μαροσταλίδου. Πάτε εντάξει. Εντάξει. Κοιτάτε.
Η επίσης πήρε το καλύτερο παιχνίδι της σεζόν. Ξανά πάνω. 239. Ξανά πάνω. Να δω τι γράφει η Κορίνα, Ιρέα. Εδώ, εδώ. Άντε και μύρισε. Ο κύριος Πανουδάκης για την επόμενη υπονομή. Καλύτερο παιχνίδι ανδρών β' κατηγορίας Πανάκης Σταύρων 264. Θα τραβήξουμε τους συναδέλφους φωτογράφους εδώ. Στην άλφα κατηγορία ανδρών Γιγουρδάκης Νίκος 264. Όπα ρε παιδιά, το ίδιο παιχνίδι κάνανε. Και οι δύο το ίδιο. Έλα, γιατί περιμένεις το μηχάνικο. Μηχάνικα! Έλα, πάμε να πιούμε καμιά μπύρα τώρα. Θα έρθει ο κύριος Πανάκης Γιώργος για την επόμενη υπονομή. Στην τρίτη θέση γυναικών β' κατηγορίας κυρία Κουναλάκη. Εσύ από εδώ γύρνα. Μα να κάνε πιο ακριά κάμερα έχεις εσύ, άλλοι κάνουν φωτογραφίες. Να πάνε αλλού. Οι άλλοι να φύγουνε, να πάνε αλλού. Έλα, πάμε το παράτσι. Το χέρι σου έχω μέσα στη φωτογραφία. Μα δεν μπορείτε να βγάλετε μια φωτογραφία. Ολόκληρο βίντεο βγάζετε, μια φωτογραφία δεν μπορείτε. Κομματάρα. Και νικήτρια της β' κατηγορίας γυναικών Μιρία Μακράκη. Γερά θα μείνω από μπαταρία. Δεν μπορείς να μην κουνήσεις, Ακόμα. Ο κύριος Πανάκης Ανώνης. Άντε πιάσεις τη χέρα μου. Θέση ανδρών β' κατηγορίας ο Ξανθάκης Πολύβιου. Δεύτερη θέση ανδρών β' κατηγορίας ο Μητάρα Δημήτρη.
πολύ κοντός είσαι ρε. Ρε Κόκο. Πώς κοντίνες έτσι ρε. Τι ρε μάλακα τραβά. Θες κι άλλο. Θες κι άλλο. Εννοείται παιδιά. IBC TV. Ναι, ωραία έκατες τώρα στη Διαμάντη σου κάτω, όπως θα τραβάω. Τρίτη θέση στην Α κατηγορία γυναικών, κυρία Μανουσταρίδου. Άρεσε τα γραφεία. Δεύτερη θέση, Α κατηγορία γυναικών, κυρία Καπιαλάκη. Γύρνα μωρέ από εδώ. Πρώτη θέση στην Α κατηγορία γυναικών, κυρία Παπαδάκη. Πού το αφιερώνεις? Σοβαρή. Καλό κι αυτό. Ωραία. Πάμε τώρα για τη σοβαρή. Όλα στο Facebook. Ωραία κόλπα, Διευθυντής Πολίσεων του Σπεκτάκου, κύριος Αναγνωστάκη, νομίτης Αλφα Αγνών. Λοιπόν, στην τρίτη θέση, ο κύριος Ζιγουρτάκης. Στη δεύτερη θέση, ο κύριος Σπιτάκης Τέμις. Κάποιος παίρνει τα κύπελα. Κάποιος παίρνει τα κύπελα. Έλα παππού, μέσα. Αυτά είναι μαλακίες. Έλα στον παππού. Λοιπόν, στην πρώτη θέση εγώ, έτσι. Τελειώσατε. Τράβηξε. Ναι, μόνο να καεί το βίντεο. Έλα όλοι πάνω, όλοι. Σιγά μπορεί να κλάσει όλα που τον έχει. Λοιπόν, έξω έχεις φαγητό. Τώρα προλάβω. Άκρη. Έκανε μπροστά. Δύο. Και τέσσερα. Θα τον τραβιάσουμε. Μαλά και τον αέρα το σηκώδαμε με την πάντα. Όξο όλοι, όξο. Άνοιξε την πόρτα, από δανεικό, έλα, πάμε. Τον Ανδριά σου τράβα. Όπο τι γίνεται εδώ. Πίταλε, δες εδώ. Έλα, κάτσε, δικό σου. Πάμε στον Ασιανό εδώ. Στον Ασιανό, άντε. Έλα να σου πω τώρα. Αντριώτη, Πέρα δεν κάθονται χοντροί. θα πάμε, θα πάμε. Εγώ λέω να κάτσω τάταρ, πού είναι ο τάταρ. Όχι, αυτός είναι παρτής και τρώει πολύ. Ναι, καλά, καλά. Τρως πολύ ρε. Πας αλλού. Όχι ρε, κάτσε ρε, κάτσε. Εσά και τι πας αλλού. Εσά πας. Βλέπεις χαλαρώνουμε τώρα. Εγώ θα φύγω. Θα φάω και θα φύγω, από αλλού. Έτσι θα χάισε πάντα, έτσι θα χάει. Πάντα πάνω. Έλα, κάτσε εδώ πέρα. Εγώ λέω να τραβήξω λίγο. Πάνω. Κράτησε μου θέση, κράτησε μου. Κάτσε Μαρία από μέσα. Εντάξει, βάλτε το τσαντάκι.
Πάμε να δούμε. Θα τα φάνε ή θα τα ψήσουν? Τι θα γίνει εδώ τώρα? Μη βλέπω χέρια, μέσα. Για να πάμε στο μπουφέ. Ο Τριώτης περιμένει το φέρνω στο τραπέζι. Ο Αντριώτης περιμένει να το πάει στο τραπέζι. Όπου και κάνει και ζέστη. Ποια, κεμπάπ. Βάλτε ρε να τα αφήσετε εκεί πέρα μες στη μέση του τραπεζιού. Μισό λεπτό να σερβιριστώ. Βάλε 5-6, να τις βάλω σε ένα τραπέζι να πούμε. Ορίστε. Ένα ζαγί. Η μέρα της Αντριώτη είναι αυτά. Βάλτε εδώ και 3 τέτοια. Σε τραπέζια. Κάρε μες... Έτσι, όχι μαλακίες, έτσι. Έλα, πηγαίνει το λίγο. Έλα, κάνει το. Δεν μπορεί πέρυσι να θυμάσαι, δεν μπορώ. Το πουρο μ' αρέσει, όχι κάθομαι η μαλάκα. Τι συζητάει. Πέφτει γράντα τη. Και εγώ πέφτω. Ο εκτυπωτής. Ήρια! Γεια σου ρε Ήρια! Τι κάνουν οι ανθρώποι? Φορέψαν μεταγλώτηση από παντραγωπέδιλα. Δεν πηγαίναμε και στη θάλασσα ρε μα.